θέλει απαραίτητος ένα και μόνο αποτέλεσμα, την νίκη. Πάμε να δούμε τις συνθέσεις. Γι' αυτόν παίζει λοιπόν η Βέρεια με τον Τέρολ, τον Ολλανδό, τον Αλεξίου, τον Σαμαρά, τον Ζέντορφ, τον Στέφανο Ζέντορφ, τον άλλο Ολλανδό, τον Μπικόφσκι, τον παλιό παίκτη του Παναθηναϊκού, πέρασε ένα χρόνο από τους πράσινους. Βάζει την εξής ενδεκάδα με τον Μάλαρτς goalkeeper, τον Μάτος, τον Μόρις, τον Γκούμα, τον Ρομέρο, τον Παπαδόπουλο, τον Καραγκούνη, τον Τζιόλι, τον Βίντρα, τον Εντόι και τον Νίλσον. Ο Βασάρας είναι διαιτής, με το Μποζατζίδη και το Σαραϊδάρη είναι η τριπλέτα Champions League. Οι τρεις αυτοί εκπροσωπούν τη χώρα Βέρειας. Ερέρα με τον Μπικόφσκι ολοκληρώνουν στην επίθεση. Είναι με την ομάδα του Wembley του Παναθηναϊκού 70-71, όταν εκείνη η ομάδα δεν κατάφερε να κερδίσει και έρθει 0-0 και τότε πιάσκει το πρωτάθλημα. Φάουλ πάνω στον Εντόι από τον Μπικόφσκι, ο Πολωνός επιθετικός απευθείας τελικά το Ζουλίνιο, δεν ήταν άσχημο, αλλά βέβαια η μπάλα πέρασε πάνω από την αιστεία του Μάλαρτ. Εντάξει, υπάρχει και μεγάλη απόσταση μεταξύ των γραμμών, δηλαδή μεταξύ της μεσαίας γραμμής και της επίθεσης του Παναθηναϊκού, και αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο, πιο δύσκολη την προσπάθεια των πρασίνων να οργανώσουν το παιχνίδι τους και να βγουν μια αξίωση μπροστά. Αυτό το εκμεταλλεύεται η Βέρεια. Ο Ζουλίνιο εδώ, ο Μάλαρτς διώχνει εντυπωσιακά την μπάλα του Βραζιλιάνου του Ζουλίνιο που βρήκε εδώ το χώρο. Ο Ζουλίνιο είναι την μπάλα και να τη μοιράζει γρήγορα δεξιά-αριστερά όποτε μπορεί να βγάλει τον Παναθηναϊκό στην επίθεση. Το πρόβλημα του Παναθηναϊκού είναι στην κυκλοφορία, έτσι, αλλά για τον Παναθηναϊκό λίγα μετραφόρα από το Μάτος, πέρασε η μπάλα στα χέρια, κίτρινη κάρτα, δεύτερη στο παιχνίδι, πρώτη για παίκτη της Βέρειας. Να προσφέρει. Τόσο πρόχνει και ο ένας και ο άλλος. Τώρα ποιος πρόχνει πρώτος και ποιος τελευταίος είναι ένα. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Ο Καραγκούνης εκτελεί ψηλά πάνω από την. Νομίζω, φαντάζομαι ότι δεν έχει κανείς να θυμηθεί πολλά πράγματα από αυτό το πρώτο ημίχρονο. Συνεχίζουν οι 11 που άρχισαν το μάτς. Και τώρα ο Βασάρας σφυρίζει την ανάξη του δεύτερου ημιχρονού. Τη Βέρεια στη σέντρα, η παλιά για τον Ζέντορφ. Στην μπάλα ζητάει κάποιον να πάει ο Βίντρα. Ο Παπαδόπουλος είναι πιο κοντά. Δεν σιγουρεύει την πάσα. Πήρε ο Μάτος πάντως στην επέμβαση των αμυντικών της Βέρειας. Ήβανσης στο καλό του πόδι το αριστερό. Γκολ! Ο Αυστριακός στην πρώτη επαφή με την μπάλα στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου. Την πρώτη ευκαιρία του Παναθηναϊκού πετυχαίνει γκολ. Κάνει το 1-0 για τους πράσινους. Λίγο πριν τη συμπλήρωση 5 λεπτών στο δεύτερο παιχνίδι. Ο Ήβανσης που κινήθηκε έξω από την περιοχή δοκίμασε ένα ξερό αριστερό σουτ και δικαιώθηκε για την επιλογή του αυτή, καθώς ο Τέρολ άργησε να πέσει, έπεσε κάσχημα. Έτσι μπάλα κατέληξε στο βάθος της αιστείας της Βέρειας. Ο Παναθηναϊκός με τον γκολ του Αντρέας Ήβανσιτς παίρνει κεφάλι στο σκορ. 1-0. Η αλλαγή του Πεσέιρο κάτω από τα πόδια του Αλεξίου η μπάλα και κατέληξε στη γωνία του Τέρολ. Σκόρερ και πρωταγωνιστής έχει στιγμή στο παιχνίδι. Έβανσες που από το πρώτο ημίχρονο ο Πεσέιρο τον είχε στο μυαλό του να τον έριχνε στο μάτς. Τον είχε σηκώσει αλλαγή δηλαδή. Τον έβγαλε το Ρομέρο στο ημίχρονο, έβαλε τον Έβανσες. Στο αριστερό του Κόλτζου η μπάλα. Ο Μπικόφσκι, δύσκολα ο Μάλαρτ σε κόρνερ. Καλή κεφαλιά ήταν από τον Πολωνό. Στη δεύτερη ευκαιρία της Βέρειας στο παιχνίδι πήρε ύψος βέβαια η μπάλα, αλλά ήταν δύσκολο γιατί ήταν ένα-δύο βήματα πιο μπροστά ο Μάλαρτ και με υπερένταση έδιωξε σε κόρνερ. Εκτελέστηκε το κόρνερ, ο Εντόι έβγαλε, ο Παρμαξίδης επαναφέρει, το γύρισμα, out! Από τον Αλεξίου η ευκαιρία. Πάμε στον Γκόλτσο.
Μάτος με Καραγκούνη. Φτάει ο Εντόι, παίρνει ο Παπαδόπουλος. Καλό σουτ, είναι out. Καλύτερο δεύτερο ημίχρονο από ό,τι είδαμε στο πρώτο. Ζουλίνη εδώ. Ο Μπικόφσκι έξω. Τρίτη, έχει πάρει μια και ο Μόρις σε παίκτη Παναθηναϊκού. Πάει και ο Καραγκούνης στην αρχή. Για να ακούσουμε τον Νίκο Τζοάνι. Ο Ράτκο Ντόστανιτς ετοιμάζει την πρώτη αλλαγή. Θα βγει ο Ζέιντερφ από το παιχνίδι και θα μπει ο Γκιλβάν Κάρλος σε πάρα πολύ λίγο. Ζίλβαν, ο Βραζιλιάνος, είναι η πρώτη αλλαγή. Ο Ράτκο Ντόστανιτς. Παραμαξίδης. Άφησε ο Νίλσον, ο Ερέρα, μεγάλη ευκαιρία. Εδώ η Βέρεια αγγίζει το γκολ. Το 60. Λάθος του Νίλσον, παραλίγο να το πληρώσει ακριβά ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός που έχει χάσει την αυτοσυγκέντρωσή του από το γκολ και μετά. Έγλειψη η μπάλα το δοκάρι. Ένα φάουλ. Να βλέπετε και τις αντιδράσεις του τεχνικού του Παναθηναϊκού. Στο 69 ο Ιβάνσιτς εκτελεί. Εύκολα βγήκε η άμυνα. Ο Νίλσον, ο Μόρις, ο Παπαδόπουλος δεν είναι σε θέση offside. Ευκαιρία εδώ για τον Παναθηναϊκό να ζευγαρώσει τα δραματά του. Όχι ο Παπαδόπουλος. Κόντρες. Ιβάνσιτς, καλή ενέργεια έκανε και άνοιγμα για το Σαλπικίδη. Θέλει να μπει μέσα στην περιοχή, την έχει αυτή την κίνηση ο Σαλπικίδης, θέλει όμως και ένα στήριγμα για να κάνει πάσα. Ο Ιβάνσιτς στο τελικό σουτ στα χέρια του Τέρολ. Μεντόσα, ένα γέμισμα του Πετκάκη προς το center back του Παναθηναϊκού και που είναι και ο Μπικόφσκι. Ο Ζίλβαν στην αγκαλιά του Μάλαρτς. Πάνω στον Μεντόσα. Ο Παρμαξίδης παραμένει στο μάτς μέχρι να αποφασιστεί, αυτός μάλλον θα βγει. Για να μπει ο Μουζαουί, ένας καθαρόαιμος κυνηγός. Εδώ η Βέρεια προσπαθεί να απειλήσει από αριστερά. Ο Ερέρα χάνει ένα από αυτά τα γκολ που λέμε ότι δεν χάνονται. Στο ύψος του πέναλτι δεν βρήκε όπως ήθελε την μπάλα και έτσι δεν αξιοποίησε τη παλιά Λουκούμι που έγινε εκεί από τον Κόλτζο. Εδώ ξανά μεγάλη ευκαιρία της Βέρειας 9 λεπτά πριν από το τέλος. Και αυτός σημασίας αυτό το γκολ του Ιβάνσιτς στο 50. Νίλσον, Μάτος, καλό άνοιγμα έκανε στο Δημούτσο. Αυτός θέλει να διεισδύσει, να μπει μες στην περιοχή, η κεφαλιά του Σαλπικίδη και εδώ κάπου τελειώνουν όλα με το 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Από την ατομική ενέργεια του Δημούτσου που σήκωσε την μπάλα, ο Σαλπικίδης περίμενε στο πρώτο δοκάρι από τα γκολ που συνηθίζει να βάζει εύκολα ο επιθετικός του Τριφυλιού και έτσι απλοποιείται η κατάσταση για τους πράσινους με το 2-0 εδώ από την κεφαλιά του Δημήτρη Σαλπικίδη στις καθυστερήσεις του μάτς. Ξανά σέντρα του Δημούτσου, το γκολ του Ιβάνσιτς. Παπαδόπουλος μαζεύει ο Τέρολ. Βέρεια που έχασε, τελειώνει το μάτς τώρα από τον κύριο, το Βασάρα. Έχασε μεγάλες ευκαιρίες στο διάστημα, σε εκείνο το 5 λεπτό δημιούργησε πολύ μεγάλες ευκαιρίες σε αυτές τις φάσεις που έκανε στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Δεν τις έκανε όμως, δεν έκανε αυτές τις φάσεις γκολ και έτσι